την ηθική δημιουργία της Ήλιας Κρυθαριώτη φωτογραφήθηκε η διάσημη Γκουίνεθ Πάλτρο. Η βραβευμένη με Όσκαρ ηθοποιός φόρεσε ένα δαντελένιο νηφικό της Ελληνίδας σχεδιάστριας με το οποίο φωτογραφήθηκε για ένα από τα μεγαλύτερα περιοδικά μόδα στη Vogue. Η Γκουίνεθ Πάλτρο, φορώντας ένα δαντελένιο νηφικό της Ήλιας Κρυθαριώτη, ποζάρει στο φωτογραφικό φακό της μεξικάνικης έκδοσης του Vogue. Η βραβευμένη με Όσκαρ ηθοποιός επέλεξε τη δημιουργία της Ελληνίδας σχεδιάστριας για να φωτογραφηθεί σε ένα από τα μεγαλύτερα περιοδικά μόδα στον κόσμο. Πρόκειται για ένα νηφικό το οποίο είναι φτιαγμένο από 5 διαφορετικά είδη δαντέλας και αναδεικνύει την άψογη σιλουέτα της ηθοποιού. Η Γκουίνεθ Πάλτρο ανακηρύχθηκε από γνωστό περιοδικό ως η πιο καλοτυπημένη γυναίκα στον κόσμο για το 2012 και προσέχει πάρα πολύ τις εμφανίσεις της. Η επιλογή της νηφικής δημιουργίας της Ήλιας Κρυθαριώτη είναι μεγάλη τιμή για τη σχεδιάστρια που φαίνεται ότι κάνοντας αργά αλλά σταθερά βήματα κατακτά τη διεθνή αγορά. Η Ήλια Κρυθαριώτη το Σεπτέμβριο βρέθηκε στη Νέα Υόρκη, όπου σε φιλανθρωπική εκδήλωση με 400 καλεσμένους διοργάνωσε μια επίδειξη μόδας. Οι δημιουργίες της απέσπασαν πολλά χειροκροτήματα και το όνομά της άρχισε να συζητιέται από κριτικούς μόδας, στιλίστες και όχι μόνο. Δεν είναι η πρώτη φορά που η σχεδιάστρια προκαλεί συζήτηση με τις δημιουργίες της στο εξωτερικό, αφού με φόρεμά της έχουν εμφανιστεί διάφορες διάσημες κυρίες όπως η Μαρία Μενούνος αλλά και η Τζουλιάνα Ράνσινγκ. Ενώ πριν λίγους μήνες το βρετανικό περιοδικό Vanity Fair έγραψε για τη Ήλια Κρυθαριώτη ότι είναι μία από τις κορυφαίες σχεδιάστριες υψηλής στρατηγικής σε όλο τον κόσμο.